Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα. Συντακτική συνεδρία του Δημοτικού μας Συμβουλίου στις 27 Ιουλίου. Πριν δώσω το λόγο στον κύριο Δήμαρχο για την ενημέρωση και κάποια εκτός ημερησίας θέματα να συμφωνήσουμε να τα συζητήσουμε, να καλωσορίσουμε τη νέα Δημοτική Συμβουλή, την κυρία Τζανδάκη Προσίνη. Καλωρίζει και στεροκέφαλη. Ευχαριστώ πολύ. Θα μου επιτρέψετε πριν μπούμε στην ημερήσια διάταξη να καταθέσω κάποιες σκέψεις. Δεν ξέρω αν είμαι στη διαδικασία, αν θα μπορεί να γίνει λίγο αργότερα. Μετά την τοποθέτηση του κ. Δημάρχου. Πείτε το, πείτε το. Όχι, απλά ήθελα και εγώ να σας ευχαριστήσω με τη σειρά μου. Να πω ότι χαίρομαι πραγματικά που βρίσκομαι ανάμεσα στους συμπολίτες μας, συναγωνιστές παλιούς και νέους. Έχουμε δώσει δείγματα γραφής όλο αυτόν τον καιρό στην διαχείριση των κοινών της Λέρου και στον πολιτισμό και γενικότερα στα πολιτικά δρόμενα. Εκείνο που ήθελα να πω ότι χαίρομαι πραγματικά γιατί όλοι όσοι έχουν εκλεγεί στο Δημοτικό Σύμβουλο υπηρετούν το θεσμό της αυτοδιοίκησης, ο οποίος είναι ένας ύψιστος θεσμός, δημοκρατικός θεσμός, ιδιαίτερα ο πρώτος βαθμός της τοπικής αυτοδιοίκησης, ο οποίος είναι και ο θεσμός που είναι ο καθαρά δημοκρατικός θεσμός, ο θεσμός που έχει να κάνει με την άμεση δημοκρατία και τη λειτουργία γενικά της δημοκρατίας. Σε αυτή τη λειτουργία λοιπόν του πρώτου βαθμού της τοπικής αυτοδιοίκησης, καλούμαστε όλοι να αφήσουμε πίσω ό,τι μας χωρίζει και να έχουμε μπροστά μας αυτά που μας ενώνουν. Θέλω να πω λοιπόν ότι η συμμετοχή μου στο Δημοτικό Συμβούλιο με τον ρόλο αυτό θα έχει ένα χαρακτήρα καθαρά ενωτικό. Θεωρώ ότι δεν πρέπει να μας χωρίζουν πράγματα, πρέπει να μας ενώνουν. Δεν μπορεί, κάποια στιγμή πρέπει να βρεθούμε στο ίδιο σπίτι ζούμε, όπως λέει και ο ποιητής. Και αυτή θα είναι και η αρχή μου και η πορεία μου στην διαδικασία των συνεδριάσεων του Δημοτικού Συμβουλίου. Γιατί πιστεύω ότι ο στόχος όλων μας πρέπει να είναι η λύση των προβλημάτων του νησιού μας και όχι οι αντιπαραθέσεις, στήρες και στυλές. Στήρες αντιπαραθέσεις που δεν οδηγούν πουθενά. Αυτά ήθελα να πω και σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και εγώ. Καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά στους εορταζόμενους καταρχάς και να καλωσορίσω και εγώ την κυρία Φρόση Τζανδάκη, γνώριμη στα έδρανα από παλιά, να τη συγχαρώ και να ευχηθώ καλή επιτυχία στο δύσκολο έργο και να συμφωνήσω και εγώ με αυτά που είπατε κυρία Τζανδάκη, μακάρι να εφαρμόζεται από όλους μας, ώστε να πάει το νησί μπροστά, γιατί ο στόχος όλων και η επιθυμία είναι το καλύτερο του νησιού. Όπως επίσης, να ευχαριστήσω και τον απερχόμενο συνάδελφο του Δημοτικού Σύμβουλου, κ. Δημήτρη Ζαχαρίου, ο οποίος πραγματικά βοήθησε στο δύσκολο έργο της Δημοτικής Αρχής και προσωπικούς λόγους έκρινε ότι πρέπει να παραιτηθεί. Εγώ τον ευχαριστώ και εύχομαι κάποια άλλη στιγμή να ξαναβρεθούμε ώστε από κοινού να προσπαθήσουμε να βοηθήσουμε το νησί μας. Στα εκτός ημερησίας θέματα είναι ένα θέμα που αφορά ορθή επανάληψη προηγούμενης απόφασης για εκμίσωση δημοτικού ακινήτου στη θέση Κρούζη, κύριε Πρόεδρε. Ένα αίτημα του ΓΕΝ για την παραχώρηση 2 στρεμμάτων στην Ισοκίναρο. Πρόσληψη 4 ατόμων για την πυροπροστασία στη συνέχεια της προηγούμενης απόφασης που έχουμε πάρει. Δίμηνης διάρκειας, 3 εκτός ημερήσιας έχω εγώ. Και είναι η εισήγηση για την έγκριση 5ης αναμόρφωσης προπολογισμού Δημουλέρου Οικονομικού έτους 2016. 1/4 και το 5ο είναι η εισήγηση αιτιολόγηση για ανάθεση της υπηρεσίας από κομιδή απορριμμάτων με ζώα. 8 Αυγούστου λήγει η σύμβαση παλιά. Πρέπει να πάρουμε απόφαση ώστε να μην δημιουργηθεί κενό και να έχουμε ανάδοχο. Έχουμε και 2 άδειες σε αυτό το έργο και 2 καταστήματα για προέγκριση. Μπορείς να το βάλεις, εφόσον το πάμε μαζί το βαντήσεις στο θέμα. Αν μου θέλετε, θα μπορούσα να
κάνω, κύριε Πρόεδρε και κύριε Δήμαρχε, μια ενημέρωση σε σχέση με το θέμα του υπαρχοφυλακίου της ΛΕΡΟ που έχει ανακύψει. Αλλά τις διαδικασίες θα πείτε. Ευχαριστώ. Απλά συμφωνούμε για τα Λοιπόν, όσον αφορά την ενημέρωση, κύριε Πρόεδρε και κύριοι συνάδελφοι, στο σχέδιο νόμου που προβλέπεται να ψηφιστεί σύντομα, σταματάει η λειτουργία του υποδικοφυλακίου του νησιού μας. Σε αντίθεση με το υποδικοφυλάκιο της Σπάρτου και της Καλίνου, τα οποία παραμένουν. Είχαμε πάρει απόφαση πρόσφατα, η οποία είχε σταλεί στους αρμοδίους, όπως επίσης στείλαμε έγγραφο στις 26 Εβδόμου εχθές, διαβάζοντας το σχέδιο νόμου προς τον Υπουργό Δικαιοσύνης κ. Παρασκευόπουλο, τον Αντιπρόεδρο της Βουλής και όλους τους βουλευτές του νομού μας, τον κ. Κρεμαστινό εννοώ, τον Αντιπρόεδρο, εκφράζοντας την αντίθεσή μας για όσον αφορά το σχέδιο νόμου που προτίθεται να καταργήσει το υποδικοφυλάκιό μας. Παράλληλα, ο Αντιπρόεδρος Βουλής, ο κ. Κρεμαστινός, σήμερα επικοινώνησε μαζί μου και με διαβεβαίωσε ότι είχε προσωπική συνομιλία με τον Υπουργό, ο οποίος τον διαβεβαίωσε ότι το υποδικοφυλάκιο θα παραμείνει. Όπως επίσης η κυρία Φρόσο Τζανοδάκη, που θα μας τα πει και η ίδια μετά, με ενημέρωσε ότι μιλώντας εχθές με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Δικαιοσύνης, και διαβεβαίωσε και εκείνος ότι θα παραμείνει ανοιχτό το υποδικοφυλάκιο. Θεωρώ ότι το δίκαιο αίτημά μας θα υλοποιηθεί. Δεν μπορεί μετά από τόσα που έχει υποστεί το νησί μας και όλοι μας να κλείνει και το υποδικοφυλάκιο σε συνέχεια των άλλων υπηρεσιών που είτε έχουν καταργηθεί είτε έχουν μειωθεί από προσωπικό. Λοιπόν, εύχομαι το αίτημα αυτό να γίνει αποδεικτό. Σε διαφορετική περίπτωση πραγματικά θα αντιδράσουμε με όποιο τρόπο αποφασίσει το Δημοτικό Συμβούλιο για να υπερασπιστούμε το δικαίωμα του να λειτουργεί και το υποδικοφυλάκιο εδώ. Δημοσιεύθηκε και πλέον έγινε νόμος δεύτερη δομή στο νησί μας, και ενώ για το ΠΥΦΑ που λειτουργεί πλέον επίσημα παρά τις αποφάσεις του Δημοτικού μας Συμβουλίου, παρά τις αντιρρήσεις μας, παρά τις διαμαρτυρίες μας. Στα τελευταία γεγονότα που συνέβησαν στο νησί μας, την ίδια ακριβώς ημέρα που υπήρχε και παράλληλη διαμαρτυρία στο χώρο του ΠΥΦΑ, δημοσιεύθηκε το ΦΕΚ, το οποίο δυστυχώς δημιουργεί ακόμα μία δομή. Δεν έχει σημασία αν χαρακτηρίζεται σαν δομή για ευάλωτες ομάδες, και δεν ξέρω κατά πόσο εφαρμόζεται η λειτουργία αποκλειστικά και μόνο για παιδιά ή έγκυους ή τέλος πάντων για ευάλωτες ομάδες. Αυτό είναι θέμα πλέον της πρώτης υποδοχής που είναι επίσημα εκεί, να δει και να εφαρμόσει αυτό που προβλέπεται. Εμείς και η αντίθεσή μας σε όλες τις αποφάσεις που είχαμε πάρει, και ήταν ομόφωνες αποφάσεις, ήταν στο να μην δημιουργηθεί μία δομή μεγάλη μέσα στο Λαγί, μέσα στον οικισμό του Λαγιού, με προβλήματα που δημιουργούνται και θα δημιουργηθούν στο μέλλον αν τυχόν αυξηθεί ο αριθμός των ατόμων που μένουν εκεί. Να σας ενημερώσω ότι από την Υπηρεσία Περιβάλλοντος ήρθε η Επιτροπή για να ελέγξει το βιολογικό, μετά από καταγγελία του λιμενάρχη Λέβου. Απορώ πραγματικά γιατί δεν ενημερώθηκε ο Δήμος μας ή γιατί δεν ζήτησε εξηγήσεις για τυχόν απορίες ή για τις καταγγελίες που έκανε ο λιμενάρχης στην υπηρεσία αυτή από εμάς, παρακατήγγειλε τη λειτουργία του βιολογικού. Πάντως, καλό μας έκανε αυτό, γιατί για μία ακόμα φορά αποδεικνύεται ότι ο βιολογικός λειτουργεί άψογα, και εδώ αξίζουν συγχαρητήρια και στον υπεύθυνο, τον κύριο Φωτεινό, αλλά και σε όλους τους υπαλλήλους που με ελάχιστο προσωπικό αλλά και ελάχιστα μέσα προσπαθούμε και διατηρούμε το βιολογικό σε άριστη κατάσταση,
και δεν υπάρχει πρόβλημα στην ευρύτερη περιοχή. Σας διαβάζω επιγραμματικά τις διαπιστώσεις της Επιτροπής. Οι εγκαταστάσεις του ΒΙΟΚΑ που βρίσκονται στην περιοχή άσπρη πούντα της νήσου Λέρου λειτουργούσαν σε όλα τα στάδια κανονικά και χωρίς ιδιαίτερα προβλήματα που θα συνεπάγονταν περιβαλλοντική ρήπαση ή υποβάθμιση. Η τελική διάθεση των επεξεργασμένων αποβλήτων γίνεται σε γειτονιάζουσα θαλάσσια περιοχή με υποθαλάσσιο αγωγό μεγάλου μήκους και μακροσκοπικά δεν διαπιστώθηκε ρύπανση του ευρύτερου θαλάσσιου περιβάλλοντος. Στο μακροσκοπικό έλεγχο που έγινε σε λοιπές πλήσιες παραθαλάσσιες περιοχές, επίσης δεν διαπιστώθηκαν εμφανή σημάδια ρύπανσης. Διενεργήθηκε έλεγχο στο αντιλιοστάσιο του αγωγού λιμάτων που βρίσκεται κοντά σε εγκαταστάσεις του ΒΙΟΚΑ στη λιμενική ζώνη του Παντελιού, δεν διαπιστώθηκαν προβλήματα λειτουργίας ή δυσοσμίας. Διαπιστώθηκε ελαφρά τη δυσοσμία σε αντιλιοστάσεις της περιοχής στο Κρυθάνι. Συζητήθηκαν από τον υπεύθυνο λειτουργία του ΒΙΟΚΑ οι διαδοτήσεις εγκαταστάσεων. Μας παρασχέθηκε η αρχική ΑΕΠΟ το 1995, καθώς η τροποποίηση της οποίας έλεξε το 2009. Εγώ να σας ενημερώσω ότι ήδη είμαστε στο στάδιο της αδειοδότησης. Σύντομα, όσο δύσκολο και αν είναι αυτό, αλλά και κοστοβόρο, θα έχουμε την άδεια του βιολογικού και να διαβεβαιώσω όλους σας, αλλά και τους κατοίκους ιδιαιτέρως του Παντελιού ή τους επισκέπτες, ότι οι αναλύσεις από το χημείο είναι πεντακάθαρες. Το έγγραφο αυτό της υπηρεσίας αποδεικνύει ότι ούτε υπάρχει ρύπανση, ούτε πρόβλημα κανένα, οπότε και ελεύθερα μπορεί να κολυμπάει κάποιος, αλλά και να μην υπάρχει κανένας φόβος. Επίσης, σίγουρα παρατηρούνται κάποια φαινόμενα, ιδιαίτερα όταν υπάρχει διακοπή ρεύματος, αν και εκεί τρέχουν πάντα οι υπάλληλοι μαζί με τον υπεύθυνο και φροντίζουν τόσο ώστε οι γεννήτριες να λειτουργήσουν και μέχρι να αποκατασταθεί η ηλεκτροδότηση, είναι ένα πρόβλημα που δεν ευθύνεται η υπηρεσία του Δήμου μας. Και για αυτό που λέει ο Αντιδήμαρχος τώρα, ο κ. Κωνσταντινίδης, ότι και η λειτουργία των μικρών αφαλατώσεων, των μηχανημάτων, πολλές φορές παρουσιάζει προβλήματα λόγω διακοπής ηλεκτροδότησης. Και τις τελευταίες ημέρες, δυστυχώς, υπάρχουν αρκετές διακοπές. Συνεχίζεται το πρόγραμμα, το κοινωνικό εισόδημα αλληλεγγύης. Είναι πάρα πολλοί ο κόσμος συμμετέχει στο πρόγραμμα αυτό. Η κοινωνική λειτουργός, η κυρία Ευαγγέλου, καθημερινά δέχεται δεκάδες αιτήσεις και εύχομαι σύντομα να υλοποιηθεί αυτό το πρόγραμμα και να ακουστούν εκατοντάδες οικογένειες παίρνοντας το πολυπόθητο αυτό επίδομα. Επίσης, ολοκληρώθηκε η διαδικασία των αιτήσεων και ήδη αναρτήθηκε ο πρόχειρος πίνακας των 8μηνων συνάπτες συμβάσεων κοινοφελούς εργασίας. Πολλοί συμπατριώτες μας έχουν ήδη βρίσκονται στο πρώτο στάδιο. Πιστεύω ότι και στον οριστικό πίνακα θα επιλεγούν ούτως ώστε να δουλέψουν, όπως επίσης και στο πρόγραμμα τρίμηνης διάρκειας από την πρώτη υποδοχή. Συνολικά περισσότεροι από 100 συμπατριώτες μας θεωρώ ότι θα δουλέψουν 8 μήνες, βοηθώντας και το δύσκολο έργο μας, αλλά δίνοντας τη δυνατότητα και να ασφαλιστούν και να έχουν ένα εισόδημα, γιατί μέχρι τώρα ήταν άνεργοι. Αυτό το πρόγραμμα αφορά ανέργους αποκλειστικά. Επίσης έγιναν προσλήψεις σήμερα 10 άτομα για την πυροπροστασία. Είναι το αντίστοιχο πρόγραμμα για τους 4 που θα προτείνω να ψηφίσουμε μετά. Κλείνοντας, θέλω να συγχαρώ και στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου τον συμπατριώτη μας Γιάννη Παραπονιάρη, αλλά και τον Θανάση Παραπονιάρη, γιατί παρουσιάστηκε το βιβλίο «Τα τετράδια του Λαλή» στο Κινηματοθέατρο και αναφέρω την παρουσίαση τη σημαντική αυτού του βιβλίου, γιατί έχει ιδιαίτερη βαρύτητα και στέλνει ένα νόημα στις δύσκολες ημέρες που διανύουμε όλοι μας. Βεβαίως, τότε ήταν πολύ δυσκολότερη καιρή. Γίνεται μια αναφορά στο τι βίωνε και ο αείμνηστος Θανάσης Παραπονιάρης, αλλά και όσοι έζησαν τότε τα δεινά του πολέμου, της μεταπολεμικής περίοδου, αλλά και της προσφυγιάς. Συγχαρητήρια
και να υπάρχουν μιμητές για να μένει πίσω η ιστορία μας, να την γνωρίζουμε εμείς και τα παιδιά μας και εύχομαι να μην ξανασυμβούν τέτοια γεγονότα σκληρά, όντως, όπως διαβάζω και εγώ όταν έχω χρόνο στο βιβλίο αυτό της παρουσίας του Έλληνης του Θανάση Παραπονιάτη. Κυρία Τζανοδάκη, ένα λεπτό πειραματικά για το πέσμα αυτό για το κομμάτι σχετικά με το υποθυκοφυλάκιο, να μην αναλωθούμε τώρα στην αναγκαιότητα της ύπαρξης και της παρουσίας του υποθυκοφυλακίου στη ΛΕΡ, αυτό το γνωρίζουμε όλοι. Πόσο απαραίτητο εργαλείο είναι για όλους τους πολίτες, όχι μόνο για τους εμπλεκόμενους ελεύθερους επαγγελματίες, δικηγόρους, συμβολιογράφους, μηχανικούς, αλλά γενικώς για όλους τους συμπατριώτες και γενικώς για όλους τους πολίτες. Με αφορμή λοιπόν το σχέδιο νόμου, το διορθωμένο σχέδιο νόμου, όπου προέβλεπε τελικά ότι η Λέρος θα έφυγε, ας πούμε, το υποθυκοφυλάκιο της Λέρος θα έφυγε από την Λέρο και θα πήγαινε σαν χρηματολογικό γραφείο στην ΚΟ. Επικοινώνησα με τους βουλευτές Δωδεκανήσου και κυρίως με τον κύριο Δημήτρη Γάρη, ο οποίος με έφερε σε επαφή με τον Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Δικαιοσύνης, τον κύριο Κοσμά, τον Κωνσταντίνο, με τον οποίο εχθές το πρωί είχα μια πολύ έντονη συζήτηση και το πρωί αλλά και το απόγευμα, όπου ο ίδιος μετά με πήρε τηλέφωνο για να συζητήσουμε επί της ουσίας το θέμα και επί του πολιτικού, όπως ο ίδιος είπε. Λοιπόν, εξάντλησα περίπου μισή ώρα, μιλάγαμε στο τηλέφωνο, σχεδόν μαλώναμε. Δηλαδή, κάποια στιγμή εγώ συνέλαβα τον εαυτό μου να μιλάω με κάποιον ο οποίος δεν ήξερα ότι ήταν ένα σκαλοπάτι κάτω από τον Υπουργό. Είχα ξεχάσει το γεγονός ότι είναι Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου και μιλούσα σαν όπως μιλάμε με τον καθένα μας, αγανακτισμένοι, γιατί αυτό το πράγμα ήταν άδικο για μια υπηρεσία η οποία λειτουργεί άψογα τα τελευταία 30 χρόνια. Θα ήταν άδικο για τους συμπατριώτες μας να φύγει το γραφείο του υποθυκοφυλακίου από τη Λέρο. Αγανάκτησε ο άνθρωπος, δεν άντεξε πια να ακούει τη δική μου μάλλον αγανάκτηση, δεν αγανάκτησε, υπαναχώρησε και απέσπασα την προφορική του δέσμευση ότι το υποθυκοφυλάκιο της Λέρου θα μείνει ως έχει, ως υποθυκοφυλάκιο Λέρου με έδρα τη Λέρο. Από εκεί πέρα δεν μένει παρά, το παρακολουθώ ήδη το θέμα μέσω των βουλευτών μας, να υπάρξει και η επιβεβαίωση της απόφασής του αυτής, αν και από ό,τι μου είπε ο κ. Δήμαρχος σήμερα, κάτι ανάλογο έγινε και μέσω του κ. Κερμαστινού από τον ίδιο τον Υπουργό, που σημαίνει ότι είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο, που είναι πολύ αισιόδοξοι. Έτσι κι αλλιώς αυτό το νομοσχέδιο θα εισαχθεί στη Βουλή το Σεπτέμβριο, οπότε έχουμε τη δυνατότητα να το δούμε στην πράξη του. Απ' την άλλη, ο κύριος Γάκης με διαβεβαίωσε ότι θα προσπαθήσει να διορθωθεί άμεσα, ακόμα και σαν σχέδιο νόμου να διορθωθεί, ώστε να προβλεφθεί ότι το υποθυκοφυλάκιο Λέρου παραμένει ως έχει, ως υποθυκοφυλάκιο Λέρου στη Λέρο. Αυτά δεν ξέρω, πριν ακόμα ο Χριστός Δημοτικής Σύμβουλος, νομίζω ότι κάτι πέτυχα. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Δημάρχη, να μπορέσουμε μετά εκτός στα εκτός πάμε για το πρώτο θέμα. Ορθή επανάληψη της απόφασης που είχαμε πάρει για την εκμίσθωση Έναρξη διαδικασίας. Ορίστε. Έναρξη διαδικασίας με την εκμίσθωση εγγυήτου παλιά απόφαση. στον Κρούσιο. Λοιπόν, να γράψουμε την έκταση 16.410 τετραγωνικά. Όπως περιγράφεται, κύριε Δημάρχη, στο γραφικό τόσο βγαίνει το παλιό λεπτοκομείο. Το παλιό λεπτοκομείο, αυτό είναι ένα σπιτάκι πάνω από το... Ομόφωνα.
7 του 2016 ομόφωνα αποφασίζει εγκρίνει την έναρξη της διαδικασίας διενέργειας περιοδικής δημοπρασίας για την εκπλήρωση του δημοτικού ακινήτου στην περιοχή Βρούσης. Ιδιοκτησιακά έχει. Ανοίγει και μας. Όλα τα στοιχεία και από τη δημογραφία αναφέρουν σαν δημοτικό ακίνητο εκεί που είχαν το. Ο Δήμος μέσω της Οικονομικής Επιτροπής. Θα βγει και διαβολισμένο το μάτι κάτι το φτιάξει. Να κάνω απέναντι μόνες. Το τοπογραφικό υπάρχει εκεί με τα καλή στοιχεία. Ωραία. Λοιπόν, Αυτό το χάρο να είναι όπως είναι. Αυτό είναι το δεύτερο. Ομόφωνα, ναι. Παραχώρηση έκθεση στην νησίδα Κίναρο για τις ανάγκες της εθνικής άμυνας. Σας γνωρίζετε ότι στην νησίδα Κίναρο απαιτείται η παραχώρηση έκθεση τάξεως των 2.025 τετραγωνικών, η οποία δεικνύεται στο συγκεκριμένο διάγραμμα προκειμένου εξυπηρετηθούν σκοποί της εθνικής άμυνας. Παρακαλούμε, όπως μας γνωρίζει, την ύπαρξη δημοσίων εκτάσεων σε αναπτέρω περιοχή ενδιαφέροντος πολεμικού ναυτικού, ώστε συνέχεια ακολουθήσει έτοιμα παραχώρηση χρήσης αυτών. Παρακαλείστε όπως οι ενέργειές σας θεωρηθούν επίγουσες. Στη συγκεκριμένη νήσο έχουμε νοικιάσει εμείς μια έκταση για ανάπτυξη ανεμογεννητριών. Από μια εταιρεία κατόπιν διαγωνισμού έχει παραχωρηθεί. Εγώ επικοινώνησα μαζί να δούμε αν συμπίπτουν οι συντεταγμένες με το αίτημα με τις συντεταγμένες του πολεμικού ναυτικού. Ήρθαν σε επαφή και πλέον έχουμε τις συντεταγμένες, τις οποίες καταθέτω, κύριε Πρόεδρε, και βάσει αυτών των συνταγμένων θα γίνει προτείνω να γίνει η παραχώρηση. Από ότι χωρίς επίσημα να ενημερώσουν, μάλλον θέλουν να φτιάξουν κάποιο μνημείο εκεί για τους πεσόντες. Χωρίς να είναι κάτι δύσκολο. Λοιπόν, είναι 2.025. Στις συντεταγμένες, εδώ ακριβώς με το χάρτη που μας έστειλαν. Όχι. Δεν συμπίπτει ο χώρος ο ένας με τον άλλο. Είναι σε μικρή απόσταση, αλλά δεν συμπίπτει. Οπότε ομόφωνα. Λοιπόν, Λοιπόν, σε συνέχεια της προηγούμενης απόφασης, προτείνω, κύριε Πρόεδρε και κύριοι συνάδελφοι, να προχωρήσουμε στη διαδικασία πρόσθεσης της ατόμων για πυροπροστασία, λόγω του ότι υπάρχει και κίνδυνος πυρκαγιάς, αλλά και αποψηλώσεων. Είναι αναγκαία πολλά σημεία να προσθεθούν, οπότε και λόγω έλλειψης προσωπικού να πάρουμε ακόμα 4 άτομα στη συνέχεια της προηγούμενης απόφασης. Υπάρχουν χρήματα στο δεν παίρνουμε 14 και κάνουμε 10. Υπάρχει σκοπιμότητα ή για δίμηνες διάρκειες. Οπότε ομόφωνα για το. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αποκομιδή απορριμμάτων μεζών.
έχοντας υπόψη τις ανάγκες αποκομιδής των απορριμμάτων στις δύο τις περιοχές του νησιού μας, στην Αγία Μαρίνα, Ευαγγελισμό, Αγία Παρασκευή και Χριστό, και λόγω του ότι η υπηρεσία δεν μπορεί να μαζέψει τα απορρίμματα εκεί, γιατί δεν είναι εύκολη πρόσβαση με αυτοκίνητα της υπηρεσίας, εισηγούμε την ανάθεση σε ανάδοχο που να διαθέτει τη ζώα και να φροντίσει για την αποκομιδή των σκουπιδιών και την απόθεσή του στους κάδους απορριμμάτων. Αυτό παίρνουμε κάθε χρόνο, το παίρνουμε εκτός ημερησίας γιατί λύγει μέσα στον Αύγουστο η σύμβαση. Οπότε να προχωρήσουμε. Κύριε Ζουμπούλη, είναι καλύτερο συνήθως μιλάνε και άλλα. Ευχαριστώ. Ομόφωνα και αυτό το θέμα. Κύριε Πρόεδρε, για να Κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, να καλωσορίσω και εγώ, γιατί πρέπει να μιλήσουμε τον λόγο τώρα, την φίλη Φώσου Ζαγουδάκη στα έδρανα τα δημοτικά και εγώ μαζί της ώρας δεν ελπιστώ ότι θα βγάλει στην έκθεση. Θα πω εξωφρώ, αυτό δεν πρέπει εξωφρώ. Και αν καμία φορά υπάρχει καμία επιτυχία, σίγουρα θα είναι πολιτική και όχι μικροσωπικό και αυτό σίγουρα. Λοιπόν, να έρθουμε στο θέμα μας. Έχουμε την πέμπτη αναμόρφωση του προϋπολογισμού 2016 και αυτό γίνεται με την έκθεση του κατεπήγοντος, διότι έχουμε τα αναλώσιμα τα οποία θα βοηθήσουν για τη λειτουργία της αφαλάτωσης. Είχαμε πάρει στην πρώτη, στην προηγούμενη και γίνει η προμήθεια, αλλά αυτά ήταν για καθαρά 40 μέρες, αν δεν θυμάμαι καλά για ένα μήνα. Τώρα που έχουμε εικόνα του πόσο καταναλώνει, θα το πάρουμε μέχρι και το Μάρτιο. Κάνουμε παραγγείλα μέχρι το Μάρτιο για το εξάμηνο σαν τρολόγια. Και επειδή ο προϋπολογισμός θα είναι έτοιμος με το πρώτο, αλλά τα κονδύλια μέχρι να γίνουν οι αποδεσμεύσεις. Η ιστορία ξέρω εγώ, πάει συνήθως Μάρτιος, προκειμένου να μην ξαναπαρουσιαστεί πρόβλημα, θα γίνει για το μέχρι και το Μάρτιο του 2017. Παράλληλα γίνεται και μια άξιση για τις δαπάνες δεξιώσεων και εθνικών ή τοπικών εορτών, τα οποία στην ουσία γίνεται μια τράμπα από τις πολιτιστικές δραστηριότητες. Ευχαριστώ. Οπότε ομόφωνα θα περάσω και τις άδειες. Η πρώτη άδεια είναι όσον άσχει για κυκλοφορία προέκυψη της καταστήματος του κίνησης μαθητικής σχέσης πλήρους γεύματος. Στη θέση λαϊκή και του Φωτζάη Καπιάν του Φυρτό για είδη προέκυψη του καταστήματος Κουρίου Νομοτήρου στην περίπτωση Πλάτων Υπέρ. Οπότε ομόφωνα. Λοιπόν, αυτά ήταν. Πάμε στα εντός ημερησίας. Ωραία, πρώτο θέμα. Λήψη απόφαση για την υποβολή πρόταση για χρηματοδότηση και την πρώτη υλοποίηση τη πράξη με τίτλο Δράση για την ολοκληρωμένη διαχείριση αστικών αποβλήτων του Δήμου Λέου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Λήψη απόφαση για την υποβολή πρόταση για χρηματοδότηση και την πρόθεση υλοποίηση πράξη με τίτλο Δράση για την ολοκληρωμένη διαχείριση αστικών αποβλήτων του Δήμου Λέου. Με την δημοσίευση της πρόσκλησης με τον παραπάνω τίτλο που σας ανέφερα και μέσα από το πρόγραμμα διατήρηση και προστασία του περιβάλλοντος, προαγωγή της αποδοτικής χρήσης των πόρων Ταμείου Συνοχής του επιχειρησιακού προγράμματος υποδομές μεταφορών περιβάλλον και εφόρος ανάπτυξης, το οποίο συγχρηματοδοτείται από το Ταμείο Συνοχής, και στη συνέχεια της παραπάνω πρόσκλησης, ο Δήμος Λέου προτίθεται να υποβάλει πρόταση για τη χρηματοδότηση της πράξης αυτής. Αντικείμενο του προτινόμενου έργου είναι η ορθολογική διαχείριση των στερεών αποβλήτων. Αναλυτικότερα, το προτινόμενο έργο αποτελείται από 8 υποέργα. Πρώτον, κατασκευή χώρου υγειονομικής σταθμής υπολοιμάτων, μονάδα επεξεργασίας και λοιπόν έργων διαχείρισης αποβλήτων Δήμου Λέου. Δεύτερο, οδός πρόσβαση προς τα σπίτι Λέου. Τρίτο, ανάπτυξη δικτύου χωριστής συλλογής βιοαποβλήτων και προώθησης οικιακής ομοσπονδίας στο Δήμο Λέου. Τέταρτο, απόκτηση εδαφικής έκτασης. Πέμπτο, τεχνικό σύμβουλο για την κατασκευή του έργου χιτή.
μονάδα επεξεργασίας και λοιπόν έργο διαχείρισης αποβλήτων Δημητέρου και την ανάπτυξη μικρού χωριστή συλλογή βιοποβλήτων και προώθησης οικιακής γνωστοποίησης. Έκτο, δράσεις ευαισθητοποίησης και δημοσιότητας. Έβδομο, δαπάνες αρχαιολογίας, αν χρειαστούν και να προκύψουν. Και όγδο, σύνδεση με δίκτυα κοινής ωφελίας. Στόχος του έργου είναι η χωριστή συλλογή των βιοποβλήτων και η κομποστοποίησή τους, καθώς και η κατασκευή των απαραίτητων έργων ασφαλούς διάθεσης στο νησί. Για την ταφή των υπολοιμάτων που θα προκύπτουν μετά από εφαρμογή των προγραμμάτων πρόληψης, διαλογής στην πηγή, ανακύκλωση αξιοποίησης όπως αυτά προβλέπονται στο υπεραχώρηση Πεσδάνου Θείου Αιγαίου, στο οποίο ενσωματώνονται και εξαρτιέται διεθνικοί στόχοι για τη διαχείριση των υποβλήτων. Κατόπιν αυτών, παρακαλώ για την παρακάτω λήψη απόφαση. Πρώτον, την υποβολή πρόταση χρηματοδότηση τη πράξη, δράση για την ολοκληρωμένη διαχείριση αστικών αποβλήτων Δήμου Λέρου, σύμφωνα με τον κωδικό και τον άξονα προτεραιότητα 14. Και δεύτερον, την πρόθεση υλοποίηση τη πράξη δράση για την ολοκληρωμένη διαχείριση αστικών αποβλήτων του Δήμου Λέρου. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστούμε, κύριε Ζωροκάκη. Κάποια ερώτηση από του κύριου συναδέλφου. Ανοίγει η υποβολή τη πρόταση τον Αύγουστο τώρα. Γι' αυτό παίρνουμε την απόφαση τώρα για να είμαστε έτοιμοι να μπορούμε να την καταθέσουμε. Το 8 υπόλοιπα υπάρχουν στη ψηφιακή μορφή για να μπορέσουμε να τα στείλετε. Πρόταση. Κάποια είναι στην πρόταση μόνο. Οι μελέτες του γιατί περιλαμβάνονται τα 8 υπόλοιπα. Εμείς ήταν σαν πρόταση. Θα εξηγήσω. Εμείς αφού ανοίγει 8 του μήνα Αυγούστου, σημαίνει ότι εμείς πρέπει να ετοιμάσουμε τεχνικά δελτία. Αυτό λοιπόν τα τεχνικά δελτία, αυτά του κάθε χώρο που μπορεί να τα έχουμε. Ωραία, ερώτηση. Η οδός πρόσβασης στο στοχητή Λέρου είναι αυτή που είναι ήδη χαραγμένη και έχουμε έγκριση περιβαλλοντικών όρων. Κάνουμε τώρα την τροποποίηση που θα πει για να ακολουθήσει στην έκταση που. Το δίκτυο χωριστής συλλογής βιοαποβλήτων. Αν δεν είστε έτοιμοι να απαντήσετε, θα τα διαβάσω, να μην προχωρήσω. Να μην. Στην απόκτηση ελευθερικής έκταξης μέχρι ποιο ποσοστό μπορούμε να χρηματοδοτηθούμε για την απαλωτρίωση. Μέχρι το 10% της δαπάνης μπορεί να χρηματοδοτηθεί η αγορά του χώρου. Το υπόλοιπο έχουμε κάποια σκέψη αν θα είναι προεκλογικό πριν το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Φαντάζομαι να φτάσει. Με το τι θα εγκριθεί, τι θα εγκριθεί στο πρόγραμμα, τι θα εντάξουμε, θα προγραμματίσουμε και το ποιο τρόπο θα γίνει η εξαγορά. Στις δαπάνες αρχαιολογίας τι μπορεί να προβλέψει το φυσικό αντίκτυπο. Κάτι θα παραλάβει κάποιος αρχαιολόγος, δηλαδή να έχει αρχαιολογική υπηρεσία και χρειαστεί να πληρώσουμε. Μπορεί να είναι μικρό ποσά μέτρα, αλλά είναι απαραίτητο να τα προβλέψουμε τώρα να υπάρχουν μέσα ώστε να μην το δώσει ο Δήμος, να είναι μέσα στη χρηματοδότηση που πρέπει. Στα υποέργα. Ένα ερώτημα από εδώ. Το δυσαρχείο το έχετε λάβει υπόψη σας, κύριε Ρίνα. Δυσαρχείο, αν απαιτείτε. Θα έχουν εξετάσει με μελετητές. Έτσι, εγώ μόνο τρεμόφωνο στο πρώτο. Κύριε Πρόεδρε, πριν προχωρήσετε στο επόμενο θέμα, να σας ενημερώσω κάτι ευχάριστο που μόλις τώρα με ενημέρωσε η κυρία Λεβάντα.